Καλημέρα σας. Να σας καλωσορίσουμε στην πολλαπλασιαστική δράση του Ευρωπαϊκού Έργου GreenWorks. Σας ευχαριστούμε που είστε σήμερα μαζί μας. Να ξεκινήσουμε με κάποιους χαιρετισμούς. Να καλέσω με τις διευθύντριες του 6ου και 44ου Δημοτικού Σχολείου Ηρακλείου που μας φιλοξενούν. Καλησπέρα σας. Καλώς ήρθατε στο σχολείο μας, το 6ο και 44ο Δημοτικό Σχολείο Ηρακλείου. Σας καλωσορίζουμε με πολύ χαρά στο χώρο μας. Ευχαριστούμε που για άλλη μια φορά συνεργαζόμαστε και με αυτό το πρόγραμμα Εράσμους. Κάνετε σπουδαία δουλειά και χαιρόμαστε που σας έχουμε στο σχολείο μας. Πριν ξεκινήσω την αναφορά μου στο πρόγραμμα GreenWorks, θα ήθελα να τονίσω την ανάγκη συμμετοχής του ΙΑΚΕ σε προγράμματα ευαισθητοποίησης της εκπαιδευτικής κοινότητας στην περιβαλλοντική εκπαίδευση. Ας ξεκινήσουμε λοιπόν με μια παρουσίαση που ετοιμάσαμε για εσάς. Η συνάδελφος μου Τζέννη Ψαλτάκη και εγώ, Απόστολος Δέρμας, από τη διαχείριση ευρωπαϊκών προγραμμάτων για τη διεύθυνση πρωτοβάθμιας εκπαίδευσης του Ηρακλείου.